Στην Ελλάδα, όταν μιλάμε για τις γιορτές, αναφερόμαστε στην εορταστική περίοδο των Χριστουγέννων, της Πρωτοχρονιάς και των Φώτων. Στο λαϊκό εορτολόγιο, το χρονικό διάστημα από τα Χριστούγεννα, 25 Δεκεμβρίου, ως τη παραμονή των Φώτων, 5 Ιανουαρίου, λέγεται το δεκαήμερο, επειδή έχει διάρκεια 12 ημερών. Ποιο είναι το νόημα της εορταστικής αυτής περίοδου? Ο βαθύτερος σκοπός είναι να ζήσουμε έντονα τα σωτήρια γεγονότα της ζωής του Χριστού και να μιμηθούμε τις αρετές του. Εμείς οι χριστιανοί μοιάζουμε με τους καλλιτέχνες που βάζουν μπροστά τους το πρότυπο και προσπαθούν να το αντιγράψουν. Για μας, το αιώνιο και φωτεινό πρότυπο είναι ο Χριστός. Ακόμη, η εορταστική περίοδος χαρακτηρίζεται από κοινωνικότητα. Καμιά γιορτή δεν προορίζεται για να γιορταστεί από έναν και μόνον άνθρωπο. Απαιτεί στην κοινωνική συναναστροφή. Όσο πιο μεγάλη και σημαντική είναι η γιορτή, τόσο πιο έντονα συμβαίνει αυτό. Ας ξεδιπλώσουμε τις γιορτές και ας πάρουμε την εορταστική περίοδο από την αρχή. Πρώτα είναι τα Χριστούγεννα. Η πρωινή Θεία Λειτουργία, τα κάλατα στην πόρτα μας, από χαρούμενες παιδικές φωνές, το στολισμένο δέντρο του σαλονιού, το χριστουγεννιάτικο τραπέζι, η μυρωδιά του μελιού και τις κανέλες από τα μελομακάρονα και τις δίπλες, οι κουραβιέδες, το χοιρινό κρέας, η κότα σούπα δημιουργούν την ατμόσφαιρα του Χριστουγέννου. Δεν γιορτάζουμε ένα οποιοδήποτε γεγονός, αλλά τη γέννηση του Χριστού, την ίδια την εμφάνιση, με σάκρα και οστά του Θεού στη γη και ανάμεσά μας. Μας θύμισε με την εμφάνισή του αυτή, καθώς ένωσε τη δική μας ανθρώπινη φύση με τη δική του τη θεϊκή. Η χοροδία του σχολείου τιμεί τη γέννηση του Χριστού ψάλλοντας κάλατα Χριστουγέννου. Ακούγονται τα βυζαντινά κάλατα κατ' η ώρα πόρ, άναρχος Θεός καταβέθηκε. Άναρχος Θεός καταβέθηκε και την Παρθένο κατόκισε. Έρου ρε, έρου ρε, έρου, έρου, έρου,
αυτό το νόημα των Χριστουγέννων από την Ιακωβάκη Βιβή. Χριστός γεννάται σήμερα με την πλέον την πόλη. Χίλιες γλυκές αναμνήσεις τη σκέψη φτερουτίζουν. Και από το ποτήρι της χαράς φαίναμε φύσουν όλοι. Η λάμψη της χριστουγεννιάτικης διακόσμησης, ο χαρμόσυνος ήχος από τα κάλαντα, οι ανταλλαγές δώρων, οι εγκάρδιες ευχές, καλά Χριστούγεννα, μας δίνει την εντύπωση πως όλοι χαίρονται που ο Χριστός ήρθε στον κόσμο. Γιατί όμως ο Χριστός είναι ο βράχος και το θεμέλιο της ζωής μας. Μας καταλαβαίνει γιατί βρέθηκε και ο ίδιος στη θέση μας, αντιμέτωπος με τον φόβο, την απογοήτευση, τον πειρασμό, την οργή, την ταπείνωση, καθώς και το θάνατο. Μας προσφέρει σωτηρία, ευλογημένη ζωή, αγάπη, ενθάρρυνση, σοφία, δύναμη. Όλα αυτά τονίζονται σε όλους μας κάθε χρόνο με τη γέννησή του και είναι τα αστέρια που μας οδηγούν στη ζωή. Ο ποιητής Γεώργιος Δροσίνης έγραψε: «Την Άγια νύχτα του Χριστουγεννιάτικη, ποιος δεν το ξέρει, τον μάγον κάθε χρόνο τα μεσάνυχτα λάβει το αστέρι. Κι όποιος το βρει μες στα αστέρια ανάμεσα και δεν το χάσει, σε μια άλλη φλέμα ακολουθώντας το μπορεί να φτάσει. Καλά μας Χριστούγεννα». Πάει το 2013. Ήρθε ο νέος με τα δώρα, με παιχνίδια, με χαρά. Έρχεται το 2014. Η ημέρα της πρωτοχρονιάς είναι αναστάσιμη. Όλοι πιστεύουν και ελπίζουν πως αρχίζει καινούργια χρονιά, καλύτερη από την προηγούμενη. Πολλά προσδοκούμε ότι θα μας φέρει ο καινούριος χρόνος από τις μαθήτριες Μαργαρίτη Θέη και Μιλιώνη Ελίζα. Καινούριος χρόνος πάλι ξημερώνει και σβήνεται και χάνεται ο παλιός. Μαζί του να σβηστούν όλοι οι πόλοι, το δάκρυ μας, η θλίψη, ο στεναχός. Καινούριος χρόνος πάλι ξημερώνει και λάβει ο σκοτισμένος ουρανός, με ελπίδες ο Θεός να τον χρυσώνει και να είναι ευτυχισμένος και καλός. Ένας καινούριος χρόνος έρχεται και ένας παλιός φεύγει. Μαζί με το τέλος, μια καινούρια αρχή. Έχουμε καλή διάθεση, με αισιοδοξία και θέληση οραματιζόμαστε τις αλλαγές. Κάθε χρονιά γιορτάζουμε το καινούριο και αποχαιρετούμε το παλιό. Νιώθουμε μια μικρή ανακούφιση που μαζί με την εκπνοή του χρόνου αφήνουμε πίσω τα πάλι μας, τις έννοιές μας και ευχόμαστε ότι κάτι καλύτερο θα έρθει. Τα αγούρια πάνε και έρχονται, τα ρόδια επίσης, ελπίζοντας ότι ο νέος χρόνος θα μας πάρει με καλό μάτι και θα εκπληρώσουμε όλες τις ευχές μας. Αναπομαγειρίζουμε την κλεψίδρα και πάλι από την αρχή. Όμως, όπως έχουν καθιερωθεί από την παράδοση ενός λαού ή τόπου, συνδεδεμένα με αυτή την περίοδο του 12ήμερου. Άλλα είναι πολύ παλιά και άλλα σχετικά πρόσφατα, όπως το στόλισμα του χριστουγεννιάτικου δέντρου και η γαλοπούλα στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Ιδιαίτερη αξία έχει αναφορά σε έθιμα της Θεσσαλίας που έρχονται από το κοντινό παρελθόν. Ακολουθεί οπτικοποιημένο υλικό που ετοιμάστηκε από τους μαθητές της Δευτέρας Τάξης Καλατζή Γιώργου και Κόφα Βασίλη για δύο τοπικά έθιμα των προγόνων μας, της Χουνινοχαράς και του ταΐσματος της Βρύσης, την περίοδο των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς. Το τάισμα της Βρύσης θεωρείται ένα από τα 5 πιο παράξενα έθιμα της Ελλάδας. Τα έθιμα δείχνουν στοιχεία της ταυτότητάς μας που μας χαρακτηρίζουν ως Θεσσαλούς και μας ενώνουν ως Έλληνες. Ας το παρακολουθήσουμε. Έχει παλιούσα σημασία στην εποχή του εξυγχρονισμού και της παγκοσμιοποίησης. Τίποτε παλιό δεν πρέπει να ξεχνιέται. Και ας φεύγει, και ας έρχεται το καινούργιο. Οι συνήθειες αλλάζουν με βάση τις συνθήκες της ζωής και τους ρυθμούς της εποχής.
όπως αλλάζουν και οι εποχές και τα χρόνια. Το παλιό φεύγει και έρχεται το καινούριο, όπως αλλάζει και ο χρόνος. Ακούγονται τα παραδοσιακά κάλογα πρωτοχρονιάς Ικαρίας, βάλτε μας κρασί να πιούμε και του χρόνου να τα πούμε. Πυρήσει. Άγιος Γιάννης βαφτιστής, το Χριστό βαφτίσει. Η βάφτιση του Χριστού που εορτάζουμε τα Θεοφάνεια αναδεικνύει τον Ιησού Χριστό ως Μεσσία και Λυτρωτή. Συνέβη για να καθαρίσει και να καθαδιάσει και να ξεπλύνει τους ανθρώπους από τις αμαρτίες και τα πάθη τους, που δημιουργούνται στη ροή του χρόνου και της καθημερινότητας. Και εμείς με το μυστήριο της βάπτισής μας ανακοινιζόμαστε και εισερχόμαστε στη νέα εν Χριστώ ζωή. Και ο αγιασμός των υδάτων κάθε χρόνο ανακαινίζει την κτήση και φωτίζει τον κόσμο. Σήμερα μέσα στο νερό, θάλασσα, ποτάμι, ρίχνουν τον Χρυσό Σταυρό, αγίασμα να κάνει. Σε όλα τα νερά αγιασμός και σε εμάς ο φωτισμός. Χρόνια μας πολλά! Εμείς οι Νεοέλληνες έχουμε μια σειρά αξίων που συνοδεύουν τον εορτασμό των Χριστουγέννων, της Πρωτοχρονιάς και των Θεοφανίων. Άλλα πέρασαν από γενιά σε γενιά και άλλα το αισθητήσαν τις τελευταίες δεκαετίες. Ακολουθεί οπτικοποιημένο υλικό που προετοιμάστηκε από τους μαθητές της Δευτέρας Τάξης, Καλατζή Γιώργο και Κόκο Βασίλη, για τα έθιμα των Ελλήνων την περίοδο των εορτών, των Χριστουγέννων, της Πρωτοχρονιάς και των Θεοφανίων. Ας το παρακολουθήσουμε. Ο εορτασμός των Χριστουγέννων, της Πρωτοχρονιάς και των Θεοφανίων. Τα κάλαντα των Ελλήνων. Την ονομασία τους την πήραν από τη λατινική λέξη καλέντα που διαμορφώθηκε από το ελληνικό ρήμα καλό. Παιδιά κατά ομάδες περιφέρονταν και περιφέρονται στα σπίτια, στους δρόμους, στα καταστήματα, με ειδικό όργανο, τρίγωνο, τραγούδια που αφορούν τα Χριστούγεννα και τη γιορτή της Πρωτοχρονιάς στα πόδια. Το έθιμο αυτό προϋπήρχε στην αρχαία Ελλάδα. Παιδιά κρατώντας ένα κλαδί ελιάς ή δάφνη, στολισμένο με καρπούς και άσπρο μαλλί, λεγόμενη ιερεσιόνια από το αέριο μαλλί, γύριζαν, τραγουδούσαν και έπαιρναν δώρα. Το Χριστόψωμο. Το ψωμί του Χριστού το έφτιαχνε την παραμονή των Χριστουγέννων η νοικοκυρά με ιδιαίτερη ευλάβεια και με ειδική μαγιά από ξερό βασιλικό. Γύρω-γύρω διάφορα διακοσμητικά σκαλιστά στο ζυμάρι ή πρόσθετα στο νου. Αυτά τόνιζαν το σκοπό του Χριστόψωμου και εξέφραζαν τις διάφορες πεποιθήσεις των πιστών. Την ημέρα των Χριστουγέννων, ο νοικοκύρης έπαιρνε το Χριστόψωμο, το εσταύρωνε, το έκοβε και το μοίραζε σε όλη την οικογένειά του και σε όσους παρευρίσκονταν στο χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Το έθιμο του χριστουγεννιάτικου καραβιού. Ως χώρα της θάλασσας η Ελλάδα είχε το έθιμο του στολισμού του καραβιού. Το καράβι συμβολίζει την καινούργια πλεύση του ανθρώπου στη ζωή μετά τη γέννηση του Χριστού. Το ελληνικό παραδοσιακό καραβάκι αποτελεί παράδοση των παλαιών εποχών της χώρας μας που τα παιδιά με αγάπη, χαρά και δημιουργικό νου κατασκεύασαν τα παιχνίδια. Αποτελούσε και ένα είδος τιμής και καλωσορίσματος στους ναυτικούς που επέστρεφαν από τα ταξίδια τους. Πριν από 50 χρόνια συναντούσαμε το καραβάκι σε πολλά ελληνικά σπίτια και στα χέρια των παιδιών που έλεγαν τα κάνουν. Σήμερα η παράδοση αυτή τείνει να εξαφανιστεί μιας και έχει αντικατασταθεί από το έδαφο. Βασιλόπιτα. Την ημέρα της Πρωτοχρονιάς σε πολλά μέρη της Ελλάδας κάνουν τυρόπιτα ή κολοκυθόπιτα γλυκιά ή κρεατόπιτα ή πρασόπιτα και βάζουν μέσα νόμισμα από μπαρά. Στην ελληνική επαρχία τοποθετείται στο εσωτερικό της βασιλόπιτας μικρό κομμάτι άγχυρου, κλιματόβρετας ή ελιάς ή σε κτηνοτροφικές περιοχές ένα μικρό κομμάτι τυρί για να φέρουν καλή τύχη στην παραγωγή. Το γαλλικό. Για την ημέρα της Πρωτοχρονιάς συνδέθηκαν διάφορες προλήψεις, όπως η επιλογή από την οικογένεια του ατόμου, το οποίο θα περάσει πρώτα το κατόφλι του σπιτιού το πρωί της πρώτης του έτους για το ποδαρικό. Η μορφή του Άι Βασίλη. Η πατρίδα του Ανατολικού Άι Βασίλη είναι η Μικρά Ασία και κατάγεται από τη Θεσσαλία. Είναι γραμματισμένος, βαστάει κόλλημα χαρτί και καλαμάρι και προσφέρει ως δώρο τη σατρική και διαχρονική χαρά της γνώσης. Ο δικός μας Άγιος
Ξεκινούσε αμέσως ύστερα από τα Χριστούγεννα με το ραβδί στο χέρι και περνούσε από διάφορους τόπους, χαρόβολος πάντα και καταδεικτικός με όσους συναντούσε. Εκείνο που έφερνε στους ανθρώπους ήταν περισσότερο συμβολικό. Η καλή τύχη ιδιαίτερα και η ιερατική ευλογία. Στη Δύση υπάρχει άλλος τύπος του δικού μας Άι Βασίλη. Στις αρχές του αιώνα, ο Άι Βασίλης άνοιξε κάπως τον δίκαιο, όπως ακριβώς τον γνωρίζουμε σήμερα. Σε αυτό συνετέλεσε η Coca-Cola. Το 1931 η Coca-Cola αποφάσισε να χρησιμοποιήσει τον Σάντα Κλάους στη χειμωνιάτικη διαφημιστική της εκστρατεία και ανέθεσε σε έναν Αμερικανό καλλιτέχνη, τον Χάντον Σάμπλο, να το σχεδιάσει. Εκείνος διάλεξε και τον Άγιο τα χρώματα της Coca-Cola. Είχε πια μαύρες μπότες, μακρύ σκουφί, κόκκινο κουστούμι και την άσπρη κουρμούνα, όπως τον γνωρίζει και τον αγαπήσει. Ένα σύμβολο αυθονίας, γονιμότητας και καλής τύχης. Σε πολλά μέρη της Ελλάδος κρεμούν στο σπίτι από το φθινόπωρο ένα ρόδι. Την ώρα που αράζει ο χρόνος, στην εξώπορτα του σπιτιού πετάνε και σφάνε το ρόδι και μπαίνουν μέσα στο σπίτι με τη χρυσή πόλη, κάνοντας το φωτάκι. Ώστε ο καινούριο χρόνος θα τα φέρει όλα δεξιά, καλόγια. Έθιμα των φώτων ή θεοφανία. Στα θεοφάνεια ή φώτα ή επιφάνεια γιορτάζουμε τη βάπτιση του Χριστού από τον Ιωάννη, τον πρόδρομο ή βαπτιστή. Γίνεται ο αγιασμός των υδάτων. Στα θεοφάνεια συνηθίζεται στις παρακαλάσσιες περιοχές να αγιάζονται τα ύδατα της θάλασσας. Κατά την τελετή ο ιερέας πετά το σταυρό στη θάλασσα και του στείλει για να τον ανασύρει. Σε περιοχές που δεν είναι παρακαλάσσιες, η τελετή μπορεί να γίνει σε ποτάμι, λίμνη ή σε υδραγωγεία. Αρχαίας καταγωγής δαιμονίων που σύμφωνα με σύγχρονη δοξασία εμφανίζονται κατά το 12ήμερο. Αυτοί ζουν στον κάθε κόσμο. Σύμφωνα με τη λαϊκή δοξασία, τις ημέρες αυτές τα νερά είναι αγάπηστα και οι καρικάτζαροι βγαίνουν από τη γη για να περάσουν τους ανθρώπους και να τους ανακατέψουν τα σπίτια, διότι είναι άτακτοι και τους αρέσουν το παιχνίδι. Ο αγιασμός διώχνει μακριά τους καρικατζάρους. Πρώτος αγιασμός των θεοφανίων με πρωτάγγελ συμφώτιση είναι την παραμονή της ζωής των θεοφανίων συνεχίζει. Ύστερα ο παπάς πρέπει να είναι ένα σπίτι με το σταυρό στο χέρι και να αρχίσει με ένα χρονί βασιλικό όλους τους χώρους του σπιτιού και τότε αρχίζει η επιστροφή του στον κάτω κόσμο. Ακούσατε. Από χθες είναι και ψηλά αποκλεισμένοι. Το ακούσαμε κι εμείς, παπά μου. Έτσι είπανε. Οι ευλογημένοι δεν θα πάρουν ποτέ γνώση. Πήγαν με τέτοια βαρυχημονιά να κατεβάσουν ξύλα από τα κατσάβραχα. Εκεί που ούτε γίδι δεν μπορεί να πατήσει, καλά να πάθουν. Αυτός ο κόσμος μυαλό δεν είναι.
Ξέρεις και τώρα όσο πάνε οι άνθρωποι γίνονται πιο απόκρουοι, πιο παράξενοι. Οι άνθρωποι δείχνουν να μην φοβούνται, να ψηφούν τον Θεό. Μη λες τέτοια λόγια, Πανάγο. Η ανάγκη έστειλε τον Γιάννη τον Ιφιώτη και τον Αργύρι τους Μιλωνούς ψηλά στο κάστρο. Τώρα αποκλείστηκαν. Άρα και να έχουν τρόφιμα μαζί. Ποιος το ξέρει, αν όχι θα πεθάνουν από την πείνα. Μάλλον θα έχουνε. Θα έχουνε. Αλλιώς δεν γίνεται. Θα πήγανε με τα ζευγία τους γεμάτα. Και του φέγγι θα έχουν. Και θηλιές είναι για κοτσίφια. Και αλάτι θα έχουν πάρει μαζί τους για να λαδίσουν τα Χριστούγεννα. Τώρα θα κάνουν Χριστούγεννα πάνω στους Μητωάρακε. Ψηλά. Μόνοι. Να μπορούσε κανείς να τους πήγαινε βοήθεια. Τι βοήθεια να τους πάνε. Έριξε πολύ χιόνι και ακόμα ρίχνει. Καιρό είχε να κάνει τέτοια βαρύ χειμωνιά. Παρχαίνει η γη. Δεν παρχέται. Και από τη θάλασσα μας στο Πανάγο δεν μπορούμε να πάμε να τους βοηθήσουμε. Μήπως από τη θάλασσα έχει δρόμο. Από τη θάλασσα, παπά, δεν είχε χειρότερα. Αγρύψε ο καιρός. Τα κύματα σηκωθήκαν ψηλά. Πού μπορείς να ξεμητήσεις από το λιμάνι? Αν πάμε από το σταπέλι, δεν το πιάνει ο άνεμος. Κι αν δεν γυρίσει το μαέστρο? Μα τότε πρέπει να πέσουμε να πεθάνουμε. Δεν είναι λόγια αυτά, Πανάγο. Πού είναι η δύναμη, πού είναι η τόλμη. Τον εαυτό σου μόνο σκέφτεσαι. Έτσι είναι, παπά μου. Ο καθένας τον εαυτό του σκέφτεται. Ποιος θα παίξει το κεφάλι του κορώνα γράμματα για να γλιτώσει τον άλλον? Και τι θα πάθανε στο κάτω-κάτω, ζακμάκι θα έχουν μαζί τους, ξύλα βόλικα και όλα θα έχουν μαζί τους και φαγητό για καμιά εβδομάδα. Μακάρι να ήμουν κι εγώ απόψε μαζί τους εκεί. Τρέχουν στην εκκλησία της Γεννήσεως του Χριστού, ψηλά στο κάστρο. Και δεν είναι και παραπάνω από 5 μέρες που αγρύψει ο χειμώνας. Άμα πήγαινε τώρα κανένας να λειτουργήσει ψηλά στο κάστρο, διπλό μισθό θα είχε, διπλό το καλό που θα έκανε. Θα λειτουργούσε στην εκκλησία της Γεννήσεως του Χριστού και θα έφερνε και σε αυτούς βοήθεια. Πέρσι που ήταν ελαφρότερος ο χειμώνας, δεν πήγαν. Φέτος που είναι βαρύς. Παπαδρακούλη, γιατί δεν κάνει καλό καιρό ο Χριστός, αν θέλει να πάνε να λειτουργήσουν στη σιωπή του? Άκουσε, Πανάγο, ανάγκη ο Χριστός δεν έχει να πάει να το λειτουργήσουν. Αν όμως κάποιος θέλει, τότε ο Θεός έρχεται βοηθός και συντρέχει με ευκολίες πολλές και θαύματα ακόμα. Ακούς, Πανάγο? Αλήθεια, παπά, θα μας χαλάσει ο Θεός. Γίνεται να αφήσουμε αλειτουργική την παλιά εκκλησία του Χριστού τέτοια μέρα. Και έχουμε, παπαδιά μου, να κάνουμε και το χρυσινό μας τάξιμο για το λαμπρινάκι μας. Πέρυσι, πώς δεν άρεσε το λαμπρινάκι, το θυμάσαι? Έταξες, αν μην δώσεις την αρρώστια και εσύ το μονάχικο αγόρι μας, να πάμε την επόμενη χρονιά να λειτουργήσουμε στην εκκλησία της Γεννήσεως του Χριστού. Ψηλά στο κάστρο, το θυμάσαι? Το θυμάμαι, δεν το θυμάμαι. Έταξες, το θυμάσαι? Το θυμάμαι, όσο το θυμάμαι. Αλλά με τέτοια βαρύ χειμωνιά, ο Χριστός θα μας συγχωρέσει και θα μας δώσει νέα διορία για το τάφο. Παπαδιά, 8 γένες είχε. Και μάλιστα οι 2 γένες ήταν με δίδυμα. 5 παιδιά μας πέθαναν. 4 κορίτσια ήσαν. Τα 2 τα παντρέψαμε. 2 είναι ακόμα ανήπαντρα. Πάρει στο κεφάλι μας. Ένα γιο που κτίσαμε. Γι' αυτό θα το χάναμε. Έταξες, το θυμάσαι? Το θυμάμαι, πώς το θυμάμαι. Το δάμα είναι δάμα, πρέπει να πάμε. Παπαδιά, πες μου, γιατί λένε κύριε Λέισον, παπαδιά, σε 5 μήνες 2 παιδιά? Και τι ώρα είναι το λένε. Πάρε παράδειγμα από μένα. 8 γένες, 10 παιδιά. Λοιπόν, πάει να πει πως οι παπαδιές είναι πολύ καρπέρες. Μα γιατί? Αφού οι παπάδες λείπουν χρόνο από κοντά. Τι μαλαμό, όλα τα καταλαβαίνει. Ας γυρίσουμε όμως στην κουβέντα μας. Φέτος θα πάμε να γιορτάσουμε τα Χριστούγεννα ψηλά στο κάστρο. 25 Δεκεμβρίου, στην παλιά εκκλησία. Πού θα πάτε, πάνω δώσετε. Με τέτοιο καιρό θα πάτε στο κάστρο. Τι θα το γίνετε? Τι λέει, θα πάτε στο κάστρο με τέτοιο καιρό, κουρλαφήκατε. Σόβα! Θα με πάρετε και εμένα μαζί. Θα με πάρετε μαζί σας. Σουπ, σουπ, θα δούμε. Τι τρέχει, το σκεφτήκατε καλά? Τίποτα πια μαλαμό. Άιντε Πανάγο, δεν πας να φωνάξεις τον καπετάν στη φωνή. Το βαργάρι, δίπλα θα είναι στο καφενείο. Άντε, σήκω την ευχή μου. Πηγαίνω, παπά. Θα κάνω γρήγορα. Θέλω να δω τι μου ετοίμασε η Πανάγινα να φάμε απόψε. Πήγαινε πρώτα να φωνάξεις τον καπετάν Στεφανή να έρθει στο Παπαδόσπιτο και ύστερα γυρίζεις και τρώτε με τη γυναίκα σου. Είναι ευλογία σας, πάτερ. Σκανίχα, παπαδιά. Σκανίχα, θεία Μαραμό. Ελληνίκα Πανάγο. Άντε Πανάγο, γρήγορα, όσο πιο γρήγορα γίνεται. Να, ευτυχώς είμαστε στο κάστρο και έχουμε το κεφάλι μας κάτω από μία στέγη. Αλλιώς θα είχαμε πεθάνει από το ξεροβόρι, μέσα στο πυκνό χιόνι. Μας βοήθησε ο Χριστός, να μην χαθούμε. Δόξα σε Χριστός ημών. Δόξα σε. Είναι για παραμονή Χριστουγέννων. Είμαστε μόνοι, μέσα στο κάστρο, στο ναό της Γεννήσεως του Χριστού.
Τι θέλαμε κι εμείς, να αφήσουμε τα σπίτια μας τέτοιες μέρες? Τι θέλαμε? Ας πιούμε μια μπουλιάρα και να ζεσταθούμε. Αφού έχουμε να πάμε και να πιούμε, δεν θα πεθάνουμε αυτά τα Χριστούγεννα. Ας πιούμε. Λες να μας σκέφτονται εκεί κάτω στη χώρα? Σίγουρα θα ανησυχούν, αλλά πώς να μας βοηθήσουν? Βαρύ το κρύο, πολύ το χιόνι και να θέλουν δεν μπορούν. Και να θέλουν δεν μπορούν. Ο Χριστός αν θέλει, όλα γίνονται. Ο Χριστός αν θέλει, θα σωθούμε. Σαν ακούω φασαρία. Σαν ανθρώπινες φωνές. Παρακούω μου φαίνεται. Σαν αν άνθρωποι φωνάζουν. Να είναι άλλοι για μας. Δεν ξέρω, να ρωτήσουμε. Ποιοι είστε, ποιοι είστε? Καλοί πατριώτες! Ποιοι είστε, ποιοι είστε? Ποιοι είστε, ποιοι είστε? Πέστε μας τα ονόματά σας. Εμείς είμαστε ο παπάς, η παπαδιά. Αργύρι, εγώ είμαι ο Βασίλης. Δεν γίνεται. Έξουμε τη σονίκων σου. Δεν ήρθα μόνος. Να είναι καλά, θα πετάξω τους μαλλιές. Κακούλης, όλες οι πίσεις τώρα που πρέπει να σου κάσουν και τα κατάφερα. Να είστε καλά, ο Θεός σας το ξεκληρώσει. Τη δύναμη της πίστης, τη δύναμη της θέλησης. Ο Θεός βοηθάει και στηρίζει τον άνθρωπο. Προσκυνήστε την εικόνα της γεννήσεως του Χριστού. Δεν άκουστε καιροί, βλέπω ότι φέρετε μαζί σας. Εσύ πάτερ, άναψε το ποινιατό σου. Κύριος Φράνκη, Κύριος ως μην ευωδίας, είναι ώρα να λειτουργήσουμε τον Χριστό. Ναι, πάτερ, ναι. Δεύτερη με πιστή που εγεννήθη ο Χριστός. Κύριε, δόξαση. Ας καταβάσουμε τη γέννηση του Χριστού και του ανθρώπου. Ας ψάλουμε όλοι μαζί το απολυτίκιο των Χριστουγέννων. Η γέννηση σου, Χριστέ, ο Θεός ημών, ανέτειλε το κόσμο, το φως το δυσμός Θεός, εκαθήλαρη της άστης πατρεύοντες, ο αστέρος και διδάσκος. Στήριξαν την όλη εκδήλωση και προπάγαν τον διευθυντή της σχολικής μονάδας, κ. Δημήτρη Τσιάβαρου, που υποστήριξε όσους ενεπλάκησαν σε αυτή. Η γιορτή μας δεν τελειώνει εδώ. Ακολουθεί τραγούδι και χορός. Ομάδες μαθητών και μαθητριών του σχολείου μας πήραν πρωτοβουλίες και δίνουν το δικό τους χρώμα και παλμό στην όλη χριστουγεννιάτικη εκδήλωση. Πρώτα ακούγεται το τραγούδι «Ο Άι Βασίλης έρχεται ξανά» από μια ομάδα μαθητών της τρίτης τάξης. Ακολουθεί
ορθή παρουσίαση που ακούω από δύο διαφορετικές ομάδες μαθητών και μαθητριών του σχολείου μας. Η πρώτη ομάδα των μαθητών χορεύει ένα ξένο τραγούδι, το Τσόρι Τσόρι, και τη συντόνισε ο μαθητής της Δευτέρας τάξης Ανώπτος Λέαντος. Η δεύτερη ομάδα μαθητών και μαθητριών χορεύει τάγκο και τη συντόνισε η μαθήτρια της τρίτης τάξης, Γιάκου Πάρη. Να σας απολαύσω. Καλέσω